είναι το AWMN? Το AWMN είναι ένα ανοιχτό δίκτυο, το οποίο μπορεί οποιοδήποτε ενδιαφέρεται να μπει μέσα σε αυτό. Έχει να κάνει με γρήγορη πρόσβαση, ταχύτητες συμμετρικές, οι οποίες φτάνουν τα 10, 20 και 30 Mbit. Δεν υπάρχει χρέωση για να μπορέσει κανείς να βρεθεί μέσα σε αυτό το δίκτυο, και η διαδικασία πλέον, θα λέει κανείς, είναι σχετικά απλή. Υπάρχουν οδηγοί που μπορούν να καθοδηγήσουν βήμα-βήμα τον ενδιαφερόμενο. Υπάρχει νομική πλέον κάλυψη της δραστηριότητας και σε γενικές γραμμές ένα δίκτυο το οποίο απλώνεται μέρα με τη μέρα, αλλά έχει να κάνει και με το πρόβλημα που έχουμε εδώ ειδικά στην χώρα μας, της πρόσβασης, της φθηνής και της ευρυζωνικότητας γενικότερα. Πώς μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει με εσάς? Υπάρχει το site μας, το οποίο εξυπηρετεί με αρκετή πληροφορία. Είναι το www.awmn.net, το οποίο έχει σε πρώτη φάση το forum που κανείς μπορεί να διαβάσει άφθονο υλικό, αλλά και να βρει μέσα από το κεντρικό site πληροφορίες για το τι εξοπλισμός μπορεί να χρησιμοποιηθεί, τι είδους εγκαταστάσεις μπορεί να κάνει κανείς στην ταράτσα και τα σχετικά. Η ισχύ συνήθως είναι από 1 έως 3 mW. Αυτό είναι το στάνταρ. Πόση ισχύ έχει και το κινητό, για να καταλάβει και ο τηλεθεατής τη διαφορά? Ναι, η ισχύ του κινητού είναι πολύ μεγάλη, και βέβαια το κινητό βρίσκεται πάρα πολύ κοντά σε κάθε έναν από εμάς που το χρησιμοποιούμε. Δεν υπάρχουν έρευνες οι οποίες να δείχνουν ότι αυτό το πράγμα επιβαρύνει, και επίσης αυτές οι πληροφορίες είναι κατευθυντικές, που σημαίνει ότι η δέσμη είναι σαν μια τρίχα, είναι σαν μια δέσμη φωτός η οποία πηγαίνει σαν το λέιζερ. Εντάξει, όχι τόσο πολύ, αλλά δεν κάνει κυκλική αιχνοβολία. Νωρίτερα που είχαμε ανέβει και πάνω στην ταράτσα, διαπιστώσαμε ότι υπάρχουν πολλά είδη κεραιών. Θέλετε να μας εξηγήσετε πόσα είδη υπάρχουν και εσείς ποια θα προτείνατε? Οι τύποι κεραιών είναι τριών, είναι παραπάνω, αλλά τρεις είναι λίγο πολύ αυτές που χρησιμοποιούμε. Είναι οι λεγόμενες grid κεραιές, αυτές που μοιάζουν με κεραιές τηλεοράσεων. Από εκεί και πέρα έχουμε τα κλασικά πιάτα που αναφερθήκαμε πιο πριν, και υπάρχουν και οι κεραιές που αισθητικά δείχνουν καλύτερες, οι λεγόμενες κεραιές πάνελ, που είναι πιο μικρές και πιο εύχριστες. Έχουμε μπροστά μας συσκευές οι οποίες τοποθετούνται ακριβώς πίσω από τις κεραιές, τις οποίες τις φτιάχνουμε εμείς, διότι στο εμπόριο ακόμα δεν υπάρχει κάτι έτοιμο. Είναι μικροκομπιούτερς, ας το πούμε έτσι, είναι σαν αυτά που έχουμε στο σπίτι, τα λέμε embedded, τα οποία μπορεί κανείς να προμηθευτεί, να τα αγοράσει. Και πού τα τοποθετούμε? Να τα βάλουμε μέσα σε ένα... αυτά είναι τα ηλεκτρολογικά κουτιά, τα οποία τα παίρνουμε και τα κατασκευάζουμε έτσι ώστε να εξυπηρετούν την κατασκευή μας. Αυτό εδώ που έχω φέρει εδώ έχει τη δυνατότητα να βγάλει 4 διαφορετικές κεραίες, ας το πούμε έτσι, 4 διαφορετικά links. Και το κόστος του συγκεκριμένου ανέρχεται περίπου στα 200 ευρώ αυτό το κουτί. Από εκεί πέρα υπάρχουν άλλες λύσεις, όπως αυτή εδώ, που είναι το κλασικό wrap. Αυτό έχει τη δυνατότητα για 2 link. Αυτό είναι το λεγόμενο router board, το οποίο το 532 συγκεκριμένα έχει 2 link και παίρνει άλλη μια θυγατρική κάρτα σαν αυτό εδώ και μας δίνει τη δυνατότητα για 4 link. Επίσης υπάρχουν οι κλασικές συσκευές του εμπορίου που μπορούμε να βρούμε σε κάποιο κατάστημα, που εξυπηρετούν σαν wireless μέσα στο σπίτι, τις οποίες εάν τις ανοίξουμε μπορούμε να πάρουμε από μέσα αντίστοιχο μικρό motherboard, να το βάλουμε σε ένα κουτί και να το βάλουμε πίσω από κάποιο πιάτο στην ταράτσα μας για να προχωρήσουμε στην σύνδεσή μας με το ελεύθερο και ανοιχτό δίκτυο, το AWMN. Τι κεραίες έχεις χρησιμοποιήσει? Εδώ πέρα χρησιμοποιούνται απλά πιάτα δορυφορικά των 80 cm με feeder συγκεκριμένα που τα προμηθεύει μέλος του AWMN και είναι χειροποίητα. Υπάρχουν δύο είδη συνδέσεων στο AWMN, είναι ο κόμβος και ο πελάτης. Σαν κόμβο ορίζουμε οποιοδήποτε σημείο, οποιοδήποτε σύστημα έχει παραπάνω από ένα link. Έτσι, και κατά συνέπεια επιτρέπει τη συνέχεια του δικτύου. Ο πελάτης από την άλλη είναι κάποιος υπολογιστής ή κάποιο access point με κεραία, το οποίο συνδέεται σε ένα κόμβο και έχει αποκλειστικό σκοπό να αποκτήσει πρόσβαση στο δίκτυο. Οι συνδέσεις πότε είναι εφικτές? Οι συνδέσεις, απαραίτητος παράγοντας για να είναι εφικτές συνδέσεις είναι κατά κανόνα να υπάρχει οπτική επαφή. Οι συνδέσεις τι αποστάσεις καλύπτουν?
Ανάλογα και πάλι, ανάλογα την κεραία, υπάρχουν link που έχουν βγει και σε πολλά χιλιόμετρα, δηλαδή πάνω από 10-15 χιλιόμετρα. Κάποιος ο οποίος έχει ασύρματη δικτύωση AWMN, τι ταχύτητες μπορεί να έχει στον υπολογιστή? Στην πράξη είναι γύρω στα 23 με 24 Mbit συμμετρική, δηλαδή και upload και download. Αυτό είναι μια διαφοροποίηση σε σχέση με το DSL, το οποίο διαφημίζουν κάποιες εταιρείες ότι προσφέρουν 24 Mbit, ενώ στην πραγματικότητα με το upload, δηλαδή η αποστολή των δεδομένων γίνεται με μισό Mbit. Εδώ δεν υπάρχει τέτοιος περιορισμός, είναι συμμετρικό. Αφήστε τα σύρματα και πιάστε τα σύρματα. Άλλη μια ψηφιακή Ελλάδα έφτασε στο τέλος της. Την επόμενη εβδομάδα σας έχω τον Νίκο Βουλγαρόπουλο του Disable.gr που θα δείτε εκπληκτικά πράγματα, ψηφιακές βιβλιοθήκες, ηλεκτρονικές εγκυκλοπαίδειες και άλλα όμορφα πράγματα, διαγωνισμούς και τα συναφή.